Στις πολλές και διαφορετικές κοινωνίες που υπήρξαν στη μακρά ιστορία, γνωρίζουμε σε γενικές γραμμές πώς ήταν οργανωμένη η ζωή των κατοίκων στην καθημερινότητά τους. Δεν είχαν όμως όλοι οι άνθρωποι την ίδια αντιμετώπιση μεταξύ τους και πολύ περισσότερο δεν είχαν όλοι τις ίδιες ανάγκες. Σε ένα προηγούμενο βίντεο είχαμε μιλήσει για το πώς ήταν η ζωή των ατόμων με αναπηρίες στην ιστορία. Οι ομάδες ανθρώπων όμως που χρειάζονταν ειδική μεταχείριση δεν περιορίζονταν σε αυτούς. Γιατί είναι γνωστό πως σε όλες αυτές τις κοινωνίες υπήρχαν και άνθρωποι με λιγότερο εμφανή προβλήματα. Με προβλήματα που πολλές φορές τρόμαζαν τους άλλους, λόγω της πολυπλοκότητάς τους και λόγω της άγνοιας και των δυσιδαιμονιών. Αυτά ήταν τα προβλήματα ψυχιατρικής φύσεως και η πορεία μέχρι την τελική αναγνώρισή τους ήταν πολύ πιο σκοτεινή από ό,τι ίσως φαντάζεται κανείς. Θα ξεκινήσουμε από τις πολύ πρωτόγονες κοινωνίες της λίθινης εποχής. Εκτός από τον Αιγυπτιακό πάπυρο Έμπερς που αναφέρεται σε ιατρικές πρακτικές αυτής της εποχής, σε διάφορες σπηλιές που κατοικούνταν τότε έχουν βρεθεί ζωγραφιές που απεικονίζουν ανθρώπινες μορφές που παραπέμπουν σε κάποια ψυχιατρικά προβλήματα. Απεικονίζονται δηλαδή σκηνές ιστερίας ή κατάθλιψης που είναι πολύ διαφορετικές από τις υπόλοιπες απεικονίσεις ανθρώπων σε άλλες ζωγραφιές. Αυτές είναι και οι πρώτες καταγραφές ψυχιατρικών περιστατικών στην ιστορία. Ένα συμπέρασμα που επιβεβαιώνεται και από ευρήματα κρανίων της εποχής με μια χαρακτηριστική τρύπα στο πάνω μέρος. Αυτή η τρύπα ήταν ένα είδος χειρουργικής επέμβασης που γινόταν ενώ το άτομο βρισκόταν ακόμη στη ζωή. Εκτός όμως από τους ιατρικούς λόγους, οι επεμβάσεις αυτές γίνονταν και στα άτομα με ψυχιατρικά προβλήματα ή με προβλήματα συμπεριφοράς, καθώς με τις πρωτόγονες αντιλήψεις τους θεωρούσαν πως είχαν καταληφθεί από κάποιο κακό πνεύμα. Στα πλαίσια ενός εξορκισμού δηλαδή, για να θεραπεύσουν τον άρρωστο, άνοιγαν αυτή την τρύπα στο κεφάλι, ώστε το πνεύμα να μπορέσει να φύγει με την καθοδήγηση των σαμάνων, που ήταν εκείνοι που υποτίθεται ότι μπορούσαν να επικοινωνούν μαζί τους. Οι πρακτικές του εξορκισμού παρέμειναν ως και αρκετά χρόνια μετά. Περίπου στο 1000 π.Χ. σε θρησκευτικά και νομικά κείμενα της Μεσοποταμίας περιγράφονται αναλυτικότερα ορισμένα σύνδρομα που σήμερα ονομάζονται διαταραχές προσωπικότητας. Η θεραπεία ήταν και πάλι ο εξορκισμός, αλλά αυτή τη φορά οι άνθρωποι είχαν διαχωρίσει τη βαρύτητα του περιστατικού. Σε πιο ήπιες μορφές ασθενών, η θεραπεία γινόταν με προσευχή και νηστεία, ενώ στα βαριά περιστατικά η θεραπεία ήταν πιο βίαιη, με βασανιστήρια και στέρηση φαγητού και νερού, ώστε το σώμα να καταστεί μη ελκυστικό για τα κακά πνεύματα και έτσι να υποχρεωθούν να φύγουν. Η μεγάλη τομή όμως στη σκέψη των ανθρώπων της ιστορίας γύρω από αυτό το θέμα ήταν η σχεδόν ταυτόχρονη πεποίθηση αρχαίων Κινέζων και Ελλήνων πως τα ψυχιατρικά προβλήματα προέρχονται από φυσικά αίτια και όχι από δαιμονικές οντότητες. Αν και οι Κινέζοι καταγράφουν αυτή την άποψη στα ιατρικά κείμενα του αυτοκράτορα Huang Ti, ο Ιπποκράτης μας άφησε μια πολύ πιο λεπτομερή και εντυπωσιακή περιγραφή. Στο κείμενό του περί φύσεως ανθρώπου αναφέρει ότι οι ψυχικές διαταραχές οφείλονται σε ανισορροπίες των χυμών στο ανθρώπινο σώμα. Οι 4 χυμοί του σώματος κατά τον Ιπποκράτη ήταν το φλέγμα, το αίμα, η μέλαινα χολή και η κίτρινη χολή. Επίσης έδωσε σημασία στην κληρονομικότητα και στην προδιάθεση ως παράγοντες που ευνοούν τα ψυχικά νοσήματα. Ο Ιπποκράτης επίσης ήταν ο πρώτος που ταξινόμησε αυτές τις διαταραχές και μάλιστα τους έδωσε και τα ονόματα που χρησιμοποιούμε μέχρι σήμερα. Ονόμασε το σύνολο των διαταραχών ως φρενίτιδες και ξεχωριστά την καθεμιά ως μανία, μελαγχολία, άνοια, παράνοια και ιστερία, ενώ έκανε και την πρώτη καταγραφή μιας συγκεκριμένης φοβίας, της γνωστής υψοφοβίας. Δεν έμεινε όμως εκεί, καθώς περιέγραψε και τους τρόπους θεραπείας. Πρότεινε πιο ήπιες θεραπείες με σεβασμό προς τον ασθενή, όπως τη δίαιτα, την ξεκούραση, τη γυμναστική και την αλλαγή του περιβάλλοντός του, με πολλούς από τους πάσχοντες να μεταφέρονται στο σπίτι του ίδιου του Ιπποκράτη, ώστε να επιβλέπει προσωπικά τη θεραπεία. Η αντιμετώπιση όμως αυτών των ασθενών δεν περιοριζόταν στις πρακτικές μόνο του Ιπποκράτη. Η πολιτεία ολόκληρη ακολουθούσε αυτό το σκεπτικό και συνέβαλε στην πιο ανθρωπιστική μεταχείρισή τους, καθώς τα γνωστά ασκληπιεία νοσηλεύονταν εκτός των άλλων και άνθρωποι με ψυχικές διαταραχές, μια πράξη που αποτελεί την πρώτη κοινωνική μέριμνα για το θέμα. Με αυτές τις απόψεις συμφωνούσαν και ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, με τον καθένα να δίνει μια δική του εκδοχή γύρω από τις αιτίες, πάντα όμως με γνώμονα την αρχαιοελληνική επιστημονική σκέψη. Κατά τη Ρωμαϊκή εποχή τώρα δεν παρατηρήθηκε κάποια παραπάνω πρόοδος, όμως εμπλουτίστηκαν οι αναλυτικές περιγραφές περιστατικών, κυρίως από τον Ασκληπιάδη, τον Κικέρονα και τον Αρεταίο, ενώ ο Γαληνός συγκέντρωσε όλες τις επιστημονικές γνώσεις μέχρι τις μέρες του, δημιουργώντας έτσι την πρώτη μορφή βιβλιογραφίας για το θέμα. Αργότερα, στα χρόνια του Μεσαίωνα, τα πράγματα επέστρεψαν σε πιο σκοτεινές πρακτικές.
Η έντονη θρησκευτικότητα επανέφερε τη σκέψη πως οι ασθενείς είχαν καταληφθεί από τον Σατανά και επειδή σε πολλές περιπτώσεις θεωρούσαν πως το θύμα είχε συνεργαστεί μαζί του, ακολουθούσαν και σκληρές τιμωρίες, ακόμη και θάνατος. Παρ' όλα αυτά, υπήρχαν κάποιες εξαιρέσεις, όπως φαίνεται σε κάποια ιατρικά έγγραφα που αποδίδουν λίγες περιπτώσεις ψυχοπάθειας σε τραυματισμούς και όχι σε δαιμονισμό. Στα τελευταία χρόνια του Μεσαίωνα δημιουργήθηκαν τα πρώτα άσυλα για ανθρώπους με σοβαρά ψυχιατρικά σύνδρομα, τα οποία διατηρήθηκαν και μετά την αναγέννηση παρά τις προόδους που επέφερε σε άλλους τομείς. Τα άσυλα αυτά ουσιαστικά δεν ήταν χώροι θεραπείας, αλλά απομόνωσης των ασθενών με συνθήκες χειρότερες και από αυτές των φυλακών της εποχής, όπου άνθρωποι αλυσοδένονταν και κακομεταχειρίζονταν σε κτίρια μακριά από τις πόλεις για να μην ακούγονται οι κραυγές τους. Τα πράγματα άρχισαν να βελτιώνονται σταδιακά προς τα τέλη του 18ου αιώνα, ύστερα από μεμονωμένες προσπάθειες γιατρών να απαγορεύσουν στις κλινικές τους τη χρήση αλυσίδων και βίας, να αρχίσουν θεραπείες με βάση το διάλογο και να επιτρέπουν σε ψυχιατρικούς ασθενείς να κοινωνικοποιούνται εντός των κλινικών με τους υπόλοιπους ασθενείς. Οι προσπάθειές τους ήταν επιτυχημένες και σιγά σιγά τα σκοτεινά μπουντρούμια που ζούσαν οι ασθενείς μετατράπηκαν σε ηλιόλουστα δωμάτια. Με το πέρασμα των ετών, νέες θεωρίες αναπτύχθηκαν από νέους καινοτόμους ψυχολόγους και ψυχιάτρους, ταυτόχρονα με κοινωνικούς αγώνες για τα δικαιώματα τέτοιων ασθενών και σιγά σιγά η καθημερινότητα και η αντιμετώπιση τέτοιων ανθρώπων από την κοινωνία βελτιώθηκε. Σήμερα τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά και σχεδόν σε όλο τον κόσμο, με κάποιες εξαιρέσεις σε κάποια περίεργα καθεστώτα, οι άνθρωποι με ψυχολογικά προβλήματα μπορούν να απολαύσουν μια σχετικά καλή ποιότητα ζωής και περίθαλψη, χωρίς όμως ο μακρύς δρόμος για ακόμη περισσότερη βελτίωση να έχει φτάσει καν κοντά στο τέλος του.